Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να φτιάχνετε ένα ψεύτικο τσιγάρο. Παίρνετε μια ξυλομπογιά και μια κόλλα, βάζετε την ξυλομπογιά έτσι ή ανάποδα όπως θέλετε και βάζετε με το στυλό ένα σημαδάκι να περνάει λίγο την ξυλομπογιά ώστε να έχει λίγο κενό. Βάζετε το σημαδάκι και κόβετε μέχρι κάτω με το ψαλίδι και μετά μόλις κόψετε θα κάνετε αυτό μέχρι να τελειώσει. Μόλις τελειώσει θα βάλετε ζυλοτέιπ, δεν ξέρουμε αν φαίνεται, εδώ πέρα και εδώ. Μετά θα κόψετε ένα κομμάτι χαρτί όπως έχω κόψει και εγώ και θα το βάλετε εδώ στο τσιγάρο και θα βάλετε ζυλοτέιπ ώστε όταν βάζετε και τα άλλα να μην πέφτουν κάτω. Μετά το γεμίζετε μέχρι πάνω. Όπως βλέπετε έχουμε γεμίσει το τσιγάρο μέσα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Τώρα θα βάλουμε και άλλα χαρτάκια μέσα για να δείτε. Τα χαρτάκια δεν τα βάζουμε από αυτή μετά που έχουμε βάλει στο τέλειο, από την άλλη. Φαντάζομαι και θα ξέρετε. Περιμένετε. Περιμένετε. Έδωσε το τσιγάρι, δεν πειράζει. Συγγνώμη, είναι άρρωστος λίγο. Βασικά όχι άρρωστος, έχει λίγο ρίχα. Να τον ακούτε. Τι γεμίζει μέχρι πάνω. Και όπως βλέπετε το γεμίσαμε. Και τώρα θα βάλουμε ένα κομμάτι ζυλοτέιπ. Βασικά δεν θέλουμε ζυλοτέιπ, αλλά τώρα που το έβαλα το βάλουμε μέσα. Βάλτε το μέσα. Και μετά να δείτε άμα βγαίνουν τα χαρτάκια, θα κάνετε έτσι. Εντάξει, εμάς δεν βγαίνει, δεν έχουμε βάλει ζυλοτέιπ. Τώρα παίρνετε το μαρκαδόρο και το ζωγραφίζετε. Περιμένετε. Να κόψουμε ένα. Εδώ πετάει το ζυλοτέιπ. Το tape. Και θα το ζωγραφίσετε όπως είπα. Και όπως βλέπετε το έχουμε κάνει πορτοκαλί και το τσιγάρο είναι έτοιμο και κάνουμε... παρακαλώ να κάνετε like, να εγγραφτείτε στο κανάλι μας και θα κάνουμε και άλλα βίντεο πώς θα φτιάχνουμε σαΐτες, διάφορα θα κάνουμε, θα μπορεί να κάνουμε και challenge. Και αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε αν παρακολουθήσατε το βίντεο. Like, γεια.